Βλέποντας καφέ σε όνειρο, το να πίνει κανείς καφέ σε όνειρο συμβολίζει τον υλικό κόσμο και την άνεση. Αν κάποιο δει στον ύπνο του ότι πίνει πικρό καφέ, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι θα αρρωστήσει ή θα αντιμετωπίσει λύπη και στενοχώρια. Ο γλυκός καφές, αντίθετα, ερμηνεύεται ως σημάδι περιορισμένων πόρων. Το να δει κανείς άλλους να πίνουν καφέ σε όνειρο ερμηνεύεται ως ένδειξη ταξιδιού. Αν ένας νέος δει ότι πίνει καφέ, αυτό σημαίνει ότι θα εγκατασταθεί σε ξένη χώρα. Αν μια νεαρή κοπέλα δει ότι πίνει καφέ, αυτό σημαίνει ότι θα παντρευτεί. Αν μια γυναίκα δει ότι πίνει καφέ, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι θα κάνει παρέα με κάποιον που κουτσομπολεύει και προκαλεί διχόνοιες. Αν ένας ηλικιωμένος άνδρας δει ότι πίνει καφέ, αυτό σημαίνει ότι είναι δύσκολος χαρακτήρας. Σύμφωνα με την ερμηνεία του Ιμπεν Σιρίν, το να πίνει κανείς καφέ σε όνειρο σημαίνει ηρεμία και άνεση. Αν κάποιος δει ότι πίνει πικρό καφέ, σημαίνει ότι θα αρρωστήσει ή θα αντιμετωπίσει δυσκολίες. Αν κάποιος δει ότι πίνει γλυκό καφέ, αυτό σημαίνει ότι τα οικονομικά του θα είναι περιορισμένα ή, σύμφωνα με κάποιες ερμηνείες, ότι θα αποκτήσει παράνομο πλούτο. Όποιος πίνει πικρό καφέ μπορεί να αρρωστήσει ή να λυπηθεί. Ο γλυκός καφές συμβολίζει περιορισμένο εισόδημα ή παράνομο πλούτο. Ορισμένοι ερμηνευτές ονείρων έχουν συσχετίσει αυτό το όνειρο με καινοτομίες, μπίντα και διαφθορά στη θρησκεία.